Φάνταστες δικαιολογίες για να μην έρθουν για δουλειά. Τι πιστεύω όμως εγώ, για να ακούσουμε. Η σκυλίτσα μου είναι αδιάθετη, οπότε δεν μπορώ να την αφήσω μόνη της. Θέλει παρέα. Δεν θα έρθω για δουλειά. Πάντως εγώ το σκύλο που είδα που τον πήγαινε βόλτα μια μέρα, κάτι κουνιόταν από κάτω. Θέλει να πάω εξωτερικό ταξίδι. Πάει σπάνια αυτό το παιδί εξωτερικό. Έχει γυρίσει τη γη ολόκληρη και πάει ακόμα εξωτερικό. Να δούμε πόσο. Γέννησε η γυναίκα μου. Πρέπει να πάω επειγόντως στο μευτήριο. Από πού και που γυναίκα. Καλά, δεν μιλάμε για παιδί. Μια Κυριακή βράδυ είχα βγει, είχα πει κιόλας. Δευτέρα τώρα ποιος πάει για δουλειά. Οπότε είπα ότι χάλασε το αμάξι μου. Δικαιολογία. Ενώ μένει δίπλα, δεν έχει αμάξι. Τι δικαιολογίες και βλακίες. Εδώ προχωράμε στις πράξεις. Κόλλησα χαρτάκια ΔΔΕ σε όλα τα σπίτια και στην εταιρεία και κουφάλες σας έφτιαξα. Δεν πάτησε κανένας και δουλέψατε και όλοι εκεί από το σπίτι. Μιας και κολλάς χαρτάκια ΔΔΕ, από αύριο θα δουλεύεις για τη ΔΔΕ όμως.